Είμαστε στην τουαλέτα και συγκεκριμένα στο νηπτήρα της τουαλέτας και θα καθαρίσουμε σήμερα το νηπτήρα. Θέλω να πω ότι γύρω από το στόμιο της βρύσης, εδώ όπως βλέπετε γύρω γύρω, έχει υπολείμματα σαπουνού και από το νερό, όπως και εδώ μαζεύει μαυρίλες και εδώ όπως γύρω γύρω από το στόμιο και αυτό έχει μαυρίλες. Λοιπόν, θα πάρω την κλωρίνη, την κλινέξ, την παχύρευση, την κλασική αυτή που ξέρουμε και θα ρίξουμε γύρω γύρω από το στόμιο και γύρω γύρω από εδώ. Θα το αφήσουμε για 5 λεπτά να δράσει, δεν χρειάζεται πολύ περισσότερο. Και βρέχουμε με ένα βιτέξι, με ένα σπουγγάρι, ό,τι θέλουμε εμείς. Το βρέχουμε λίγο το σπουγγάρι και αρχίζουμε και τρίβουμε. Τρίβουμε σε όλη την περιοχή. Όπως βλέπετε, αυτομάτως καθαρίζει η περιοχή. Έχουν φύγει ήδη εδώ τα υπολείμματα, κάνουμε και τη βρύση και η βρύση αυτομάτως γυαλίζει, ενώ είχε πάνω διάφορα αποτυπώματα νερού. Συνεχίζω μέσα στο νηπτήρα, τρίβω. Όπως βλέπετε έχουν φύγει όλα τα υπολείμματα και δεν χρειάζεται ιδιαίτερο τρίψιμο. Είδατε, έχω ένα απλό βιτέξ, δεν έχω ούτε σφουγγάρι, ώστε να το κάνω από τη σκληρή πλευρά του. Συνεχίζω και όπως βλέπετε έχει καθαρίσει και έχει ασπρίσει η τουαλέτα μας και ο νηπτήρας μας.